Χαίρετε φίλες και φίλοι του GetCert. Τι σας έχω σήμερα? Σήμερα σας έχω ένα κουτί το οποίο έχει έρθει εδώ και λίγες μέρες, αλλά σήμερα βρήκα το χρόνο να σας ετοιμάσω ένα βίντεο, το οποίο μέσα του έχει ένα πακέτο με διάφορους αισθητήρες, εξαρτήματα ηλεκτρονικά και φυσικά το Arduino. Πρόκειται λοιπόν για ένα πακέτο, ένα starter kit, σαν αυτά που θα συναντήσουμε έτσι σε διάφορες σελίδες, είτε ξένες είτε ελληνικές, το οποίο λέει ότι έχει μέσα 20, 30, 40 αισθητήρες, συν το Arduino, συν κάποιες σημειώσεις για να μπορέσετε να κάνετε το ξεκίνημά σας στον κόσμο του Arduino. Αποφάσισα να πάρω ένα, το πήρα από το site Temu. Η αλήθεια είναι ότι ήμουν πολύ επιφυλακτικός. Ήταν η πρώτη παραγγελία που έκανα και το είχε σε μια τιμή τόσο εξευθυλιστική που πραγματικά νόμιζα θα έρθει μόνο το κουτί, χωρίς τα εξαρτήματα μέσα. Θα τα είχε μόνο φωτογραφία. Επειδή δεν είχα ξαναπαραγγείλει ποτέ από το Temu, οπότε ήμουνα λίγο. Αλλά βλέπω ότι ήρθε κανονικά και όταν το άνοιξα έτσι λίγο να το δω, γιατί δεν το περιεργάστηκα, θα το επεξεργαστούμε μαζί τώρα, θα το ανοίξουμε μαζί και θα το ανακαλύψουμε. Είδα ότι έχει πάρα πολύ ωραία πράγματα μέσα και αρκετά ποιοτικά σε σχέση με την τιμή που έδωσα για να το αποκτήσω. Το βίντεο αυτό δεν είναι κάποια χορηγία από την Temu ή δεν είναι κάποια χορηγία γενικότερα, οπότε είναι ένα βίντεο το οποίο αγόρασα ένα προϊόν και θέλω να σας το δείξω και να το δούμε έτσι παρέα τι περιέχει μέσα. Ωραία, ανοίγοντας το θα δούμε ότι έχουμε ένα σακουλάκι με διάφορα LED και αντιστάσεις σε διάφορες τιμές και τα LED σε διάφορα χρώματα. Υπάρχουν καλωδιάκια τα οποία είναι για τις κατασκευές μας. Όχι πάρα πολλά, αλλά φαντάζομαι για τις ασκήσεις που θέλουμε να υλοποιήσουμε με αυτό το kit είναι αρκετά. Αυτό εδώ το βίσμα που είναι για να συνδέουμε μια μπαταρία και στη συνέχεια να τροφοδοτούμε το Arduino απευθείας χωρίς να χρειάζεται η σύνδεσή του με κάποιο USB συνεχώς. Ένα άλλο σακουλάκι το οποίο έχει μέσα διάφορα buzzer, έχει διάφορες φωτοαντιστάσεις, έχει διόδους, πυκνοτές, έχει ένα RGB LED το οποίο είναι ένα τρίχρωμο, έχει έναν encoder από ό,τι βλέπω και σε γενικές γραμμές έχει διάφορα εξαρτηματάκια ολοκληρωμένα μέσα, πρέπει να είναι καταχωρητές αυτά αν δεν κάνω λάθος, και αυτά εδώ θα μας χρειαστούν επίσης για τα σχέδια που έχει μέσα να υλοποιήσουμε σαν παραδείγματα. Υπάρχει ένα ρελέ το οποίο ρελέ θα υπάρχει και βίντεο στο κανάλι του GetCert σε προηγούμενη ανάρτηση που έχουμε κάνει που δείξαμε πώς λειτουργεί ένα ρελέ. Είναι ένα απλό ρελέ εδώ. Έχουμε μια οθόνη 4 ψηφίων, πολύ καλή θα έλεγα. Και έχουμε και για λιγότερες έτσι απαιτήσεις οθόνη 1 ψηφίου, η οποία επίσης δεν καθόλου κακή. Υπάρχει το breadboard. Πολύ ευχαριστή έκπληξη το ότι είχε breadboard μέσα και μάλιστα δεν είχε αυτά τα μικρούτσικα που βάζεις 5 πράγματα πάνω και τελειώνουν. Έχει ένα μεσαίου μεγέθους breadboard, το οποίο στο επάνω και το κάτω μέρος έχει τις δύο οριζόντιες μπλε και κόκκινη που αντιστοιχούν στην τροφοδοσία συνήθως, γιατί είναι γεφυρωμένες κατά μήκος, ενώ οι κάθετες μέσα είναι κατά ύψος γεφυρωμένες οι επαφές για να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε τα κυκλώματά μας. Ωραία. Μέχρι εδώ να σας πω την αλήθεια, ούτε κρύο ούτε ζέστη. Αυτό όμως που μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση είναι αυτό εδώ το πράγμα. Για όσους ξέρετε τι είναι, καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι πάρα πολύ βολικό. Για όσους δεν ξέρετε τι είναι, να σας πω ότι τούτο εδώ είναι ένα συστηματάκι που μπαίνει επάνω στο breadboard. Θα σας δείξω ευθύς αμέσως. Θα δείτε ότι μπαίνει γεφυρώνοντας τις επάνω και τις κάτω νησίδες. Πάρα πολύ ωραία. Να το, κούμποσε. Και αυτό όταν το τροφοδοτείς με τάση, έχει δύο ρυθμιστές τάσης επάνω και μπορείς να επιλέξεις τώρα στην επάνω μεριά αν θέλεις να έχεις 5V ή 3,3 με αυτό εδώ το τζαμπεράκι. Είναι κάποια εξαρτήματα στο Arduino τα οποία λειτουργούν με 5V και είναι άλλα εξαρτήματα που λειτουργούν με 3,3. Αυτό είναι πάρα πολύ βολικό γιατί το κουμπώνεις εδώ, του βάζεις USB ή του βάζεις απευθείας από ένα μετασχηματιστή, έχει και το διακοπτάκι του και λειτουργεί κανονικότατα. Πάρα πολύ θετικό αυτό. Και εδώ τελειώνει ο πρώτος όροφος με τα εξαρτήματα και πάμε τώρα στο ωραίο. Λοιπόν, joystick. Έχουμε δείξει βιντεάκι στο κανάλι του GetCert με joystick. Αυτά ελπίζω να τα έχετε δει τα βίντεο που έχουμε ανεβάσει στο κανάλι μας με τα διάφορα εξαρτήματα Arduino. Αν όχι, είναι ευκαιρία να τα δείτε. Έναν αισθητήρα υπερήχων για να εντοπίζουμε την απόσταση με ηχητικά κύματα. Και τέτοιο βίντεο έχουμε κάνει με το αυτόματο σύστημα παρκαρίσματος. Κομπιουτεράκι σήματα και τέτοιο έχουμε κάνει για να ανοιγοκλίνουμε μια γκαραζόπορτα.
Αυτό είναι αρκετά ενδιαφέρον. Αυτό εδώ πέρα είναι ένα shield το οποίο είναι μάλλον για prototyping, δεν έχει τίποτα επάνω, έχει απλά έτοιμες τρύπες για να κολλήσουμε διάφορα εξαρτήματα και να φτιάξουμε όποιο κύκλωμα επιθυμούμε, το οποίο πάει και κουμπώνει επάνω στο Arduino. Θα το αφήσω για το τέλος αυτό γιατί θέλω να το ανοίξω μαζί με το Arduino για να το δείτε. Ένας ωραιότατος σερβοκινητήρας είναι ο SG90, είναι οι γνωστοί έτσι μικροί σερβοκινητήρες που έχουν στα Arduino Kit. Μια προπέλα βλέπω και ένα brushless motor. Αυτή μάλλον μπαίνει εδώ για κάποιο είδους άσκηση για να μπορέσουμε να την ενεργοποιήσουμε και να δημιουργήσουμε έτσι μια κίνηση. Ένας DHT αισθητήρας θερμοκρασίας υγρασίας, πάρα πολύ καλό. Αυτός είναι ο controller για τον stepper, ο οποίος stepper είναι αυτός εδώ και η stepper έχουμε δείξει στο κανάλι μας. Οι βηματικοί κινητήρες είναι πολύ καλοί όταν χρειαζόμαστε ακρίβεια, γιατί περιστρέφονται με βήματα τα οποία αντιστοιχούν σε μοίρες ανάλογα με την ακρίβεια του βηματικού κινητήρα. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Και εδώ έχει και μια οθόνη. Εδώ λίγο μας τα χάλασαν οι τύποι που μας στείλανε το πακετάκι. Γιατί οι οθόνες αυτές είναι όχι παλιού τύπου, είναι οι απλού τύπου που πρέπει να συνδέσεις όλα αυτά εδώ τις ακίδες για να μπορέσει να την κάνεις να λειτουργήσει. Βέβαια υπάρχουν κάποιοι μετατροπείς I2C ή IIC, οι οποίοι η είσοδο τους είναι όλα αυτά και στην έξοδο έχεις 4 καλώδια, 2 για την τροφοδοσία και 2 για την επικοινωνία, οπότε είναι πολύ πιο εύκολο να οδηγήσεις μια τέτοια οθόνη. Και οθόνη έχουμε κάνει παράδειγμα στην σελίδα μας, στο κανάλι του GetCert, οπότε μπορείτε να δείτε και εκεί. Με αυτόν εδώ τον τρόπο το κάναμε, δεν υπάρχει I2C και στη δική μας οθόνη, οπότε μπορείτε να δείτε ακριβώς αυτό εδώ το παράδειγμα. Καλωδιάκι για να συνδέσουμε το Arduino με τον υπολογιστή μας. Αυτό βέβαια είναι λίγο μικρούτσικο, αλλά it's okay, εντάξει. Μικρό το κακό. Και μικρό το καλώδιο. Και τέλος το Arduino Uno, το οποίο μου έκανε εντύπωση, μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση και θα τα ανοίξω ευθύς αμέσως, γιατί συνήθως τα Kineso Arduino έχουν τον κολλητό τον μικρό ελεγκτή. Δεν έχουν αυτόν εδώ. Οκ, δεν νομίζω ότι υπάρχει θέμα. Αυτός βέβαια φαίνεται πραγματικός και παίζει να είναι, γιατί βλέπω ότι στα χαρακτηριστικά λέει Arduino Made in Italy, εκτός και αν είναι πολύ καλή απομίμηση, αλλά όλα δείχνουν ότι είναι original. Και μάλλον πρέπει να είναι original ο μικροελεγκτής. Όλα τα υπόλοιπα δεν ξέρω αν είναι από την Arduino επίσης. Οκ. Πάμε να ανοίξουμε και το Shield. Στο Shield τώρα μόλις παρατήρησα ότι έχει και ένα μικρούλι breadboard. Οκ. Και αυτό είναι θετικό, γιατί και αυτά εδώ χρειάζονται καμιά φορά. Το πρόβλημα θα ήταν αν είχε μόνο αυτό, αλλά ευτυχώς δεν έχει μόνο αυτό. Και εδώ υπάρχει και το Shield, το οποίο Shield, για όσους δεν έχετε ξανά συναντήσει Shield, είναι κάτι το οποίο πάει και κουμπώνει επάνω από το Arduino. Να το. Και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να συνδέουμε τα ποδαράκια, τα πάνω με τα κάτω και να επικοινωνεί η πάνω η πλακέτα με την κάτω, επειδή ακριβώς υπάρχει αυτή εδώ η σύνδεση. Πάρα πολύ χρήσιμο. Μπορούμε να βάλουμε κι άλλα από πάνω, αρκεί να μην χρησιμοποιούμε τα ίδια ποδαράκια σε δύο Shield, αυτό θα ήταν πρόβλημα. Σούπερ, πάρα πολύ ωραία. Τώρα, μέσα υπάρχει και ένα CD. Δυστυχώς δεν έχω ιδέα τι μπορεί να έχει μέσα το CD, γιατί δεν έχω CD. Αλλά υποπτεύομαι, επειδή υπάρχει αυτό εδώ που είναι ένα QR code, το οποίο QR code οδηγεί σε μια διεύθυνση από το Google Drive. Αυτή εδώ η διεύθυνση λοιπόν, μπήκα στον κόπο να την ανοίξω και θα σας δείξω ευθύς αμέσως ότι με οδήγησε σε ένα αρχείο το οποίο κατέβασα και άνοιξα και έχει σε διάφορες γλώσσες τις σημειώσεις που αντιστοιχούν στις ασκήσεις από τα παραδείγματα που έχει μέσα. Έχει το packing list μπροστά και μας δείχνει τι είναι το κάθε εξάρτημα. Πάρα πολύ καλό αυτό. Και έχει μέσα και αρκετές ασκήσεις, νομίζω είναι από το 0 έως το 24 μαθήματα, δηλαδή είναι 162 σελίδες ένα εγχειρίδιο. Καθόλου φτωχό θα έλεγα, ειδικά για το κόστος του συγκεκριμένου πακέτου. Και είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί ήταν τέρμα φτηνό.
πραγματικά ήταν πάρα πολύ φθηνό. Για παράδειγμα, θέλουμε να πάμε σε μία από τις ασκήσεις, έχει οδηγίες για το πώς μπορείτε να εγκαταστήσετε το Arduino IDE, πώς να συνδέσετε το Arduino σας, πώς να επικοινωνήσετε με αυτό και μετά από κάποιο σημείο σας δίνει και βασικές οδηγίες για το πώς λειτουργούν τα βασικά ηλεκτρονικά εξαρτήματα. Ας πούμε για παράδειγμα ότι το LED έχει μια πολικότητα ή ότι η αντίσταση έχει τα συγκεκριμένα τα χρώματα και πηγαίνει η τιμή της βάσει των χρωμάτων. Σας δίνει και το χρωματικό κώδικα, τον οποίο χρωματικό κώδικα επίσης θα σας δώσω σε link κάτω στην περιγραφή του βίντεο για να μπορείτε να διαβάσετε περισσότερα γι' αυτό αλλά και για τις αντιστάσεις. Και εδώ μας δείχνει σχηματικά και για κάθε άσκηση έχει και το διάγραμμα το οποίο μπορείτε να συνδέσετε και να κάνετε την αντίστοιχη συνδεσμολογία. Όχι όμως σε αυτό εδώ το μοτίβο που είναι λίγο δύσκολο για κάποιον που δεν είναι έτσι πολύ άνετος, αλλά σε αυτό εδώ το μοτίβο όπου εδώ πέρα μπορείτε να δείτε ακριβώς πώς συνδέεται για παράδειγμα ένα σέρβο. Τέλεια, είδαμε τα πάντα που έχει μέσα το πακέτο, πάμε να δούμε τώρα αν λειτουργούν κιόλας, που φαντάζομαι θα είναι ok, αλλά να κάνουμε και μια δοκιμή. Έτοιμοι να συνδέσουμε το Arduino με τον υπολογιστή. Τέλεια. Βλέπω ότι έχουν ανάψει τα λαμπάκια και θέλω να δω τώρα και στην εφαρμογή αν το βρίσκει. Τέλεια, βλέπω ότι το βρίσκει στην COM6, επομένως έχει συνδεθεί το Arduino με τον υπολογιστή, άρα τώρα είναι έτοιμο για να δεχτεί τον κώδικά μας. Και το πρώτο παράδειγμα που θα κάνουμε για να δούμε ότι δουλεύει, θα πάμε στα examples, θα πάμε στα basic και θα πάμε στο Blink, το οποίο Blink είναι ένα πρόγραμμα που αναβοσβήνει το εσωτερικό LED του Arduino, το οποίο LED βρίσκεται εδώ. Άρα μόλις ανεβάσω το συγκεκριμένο πρόγραμμα επάνω, αν όλα πάνε καλά θα πρέπει να βλέπουμε το LED να αναβοσβήνει. Και όντως αυτό το πράγμα γίνεται, βλέπουμε το LED να αναβοσβήνει, που σημαίνει ότι το Arduino είναι λειτουργικό και ο κώδικας του είναι εντάξει και τρέχει κανονικότατα. Τέλεια! Και μάλιστα για να σας δείξω και πόσο ωραίο είναι αυτό εδώ το βυσματάκι, θα ανοίξουμε και την μπαταρία. Ωραιότατα, να συνδέσουμε την μπαταρία με το συγκεκριμένο βυσματάκι και να τροφοδοτήσουμε το Arduino, το οποίο έχει τον κώδικα θυμίζω μέσα. Αν όλα πάνε καλά, το LED πάλι θα αρχίσει να αναβοσβήνει. Τέλεια. Και αυτό γιατί ο κώδικας όταν περνάει μέσα στο Arduino δεν χάνεται. Να επιχειρήσουμε να εμπιστευτούμε το εγχειρίδιο και να δημιουργήσουμε μία άσκηση η οποία θα έχει να κάνει με τον σερβοκινητήρα, μιας και είναι έτσι μια απλή άσκηση, για να δούμε ότι είμαστε όντως ok. Και επίσης να σας πω πριν ξεκινήσω τις συνδεσμολογίες ότι μέσα ο φάκελος με το υλικό πέρα από το εγχειρίδιο έχει έναν φάκελο που λέει libraries και εδώ μέσα είναι όλες οι βιβλιοθήκες που θα χρειαστείτε για τη συγκεκριμένη ομάδα ασκήσεων και επίσης έχει και τον κώδικα. Ο κώδικας λοιπόν είναι αναμάθημα, τα πρώτα μαθήματα δεν έχουν κάποιο κώδικα, γι' αυτό δεν βλέπετε εδώ πέρα φάκελο, οπότε για το μάθημα 9 που είναι το σέρβο αρκεί να μπούμε μέσα στον φάκελο και να ανοίξουμε το αρχείο σέρβο και εδώ θα είναι ο φάκελος με το σέρβο, θα είναι έτοιμος ο κώδικας μέσα για να μπορέσουμε να τον τρέξουμε. Τώρα μόνο μένει να κάνουμε την συνδεσμολογία και η συνδεσμολογία και θα συνδέσουμε το σέρβο επάνω στο Arduino. Και το σέρβο γυρίζει, περιστρέφεται. Να πούμε το εξής για το συγκεκριμένο kit. Γενικά περνάει το πάσο που λένε και στη μαγειρική, περνάει τις εξετάσεις. Είναι ένα kit το οποίο για αρχάριους είναι πάρα πολύ καλό. Θα προσπαθήσω να το βρω, να το εντοπίσω και να σας δώσω το link. Γιατί αν δεν έχετε κάνει κάποια αγορά θα το πάρετε και εσείς με πολύ οικονομική έτσι, τιμή. Σε κάθε περίπτωση θα σας κρατήσει απασχολημένους και απασχολημένες για τουλάχιστον αρκετές ώρες εάν δεν έχετε καταπιαστεί ποτέ με αυτά εδώ
Και φυσικά στη διάθεσή σας οποιαδήποτε ερώτηση θέλετε να κάνετε στο κανάλι σχετικά με το συγκεκριμένο kit. Σας προτρέπω να δείτε και τα υπόλοιπα βίντεο Arduino που έχουμε ετοιμάσει στο κανάλι μας. Με βάση όλα αυτά τα υλικά σίγουρα θα φτιάξουμε κι άλλα τώρα που έχουμε την δυνατότητα και τις νέες προσθήκες από αισθητήρες και από εξοπλισμό. Και να μην ξεχάσετε να κάνετε και subscribe στο κανάλι του GetCert και να χτυπήσετε και το καμπανάκι για να δέχεστε ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζουμε ένα καινούριο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλες και όλοι καλά και θα τα ξαναπούμε. Γεια σας!